Κύριε Θωμόπουλε, πιστεύετε ότι οι εκθέσεις έχουν τη θέση τους αρμόδιες στο χαρτοφυλάκιο του ελληνικού τουρισμού? Δυστυχώς, κατά την άποψή μου και νομίζω κατά την άποψη των προσφετόρων, οι εκθέσεις στη χώρα μας δεν έχουν τη θέση τους αρμόζει και αυτό είναι πολύ κρίμα, διότι οι εκθέσεις έχουν μια δυτική προσωπικότητα. Αφενός μεν η διοργάνωση εκθέσεων, έτσι. Αφενός μεν συμβάλλουν στον τόνο σε κάποιον κλάδο της οικονομικής δραστηριότητας με το θέμα του οποίου έχουν σαν περιεχόμενο. Αφετέρου όμως οι εκθέσεις αποτελούν μία από τις πλέον προσοδοφόρες εναλλακτικές μορφές τουρισμού. Και έτσι στη σύγχρονη επιχειρηματικότητα πρέπει να τις αντιμετωπίζει κανείς. Δυστυχώς στη χώρα μας δεν υπάρχει η ανάπτυξη αυτού του αντικειμένου στο βαθμό που θα έπρεπε. Είναι κρίμα, βλέπουμε άλλες χώρες είτε στην Ευρώπη και αλλού με βαριά βιομηχανία, με πολύ ισχυρές οικονομίες. Βλέπουμε αυτές τις χώρες να έχουν πάρα πολύ ανεπτυγμένη την εκθεσιακή δραστηριότητα και εμείς μια χώρα καθαρά τουριστική που έχουμε ανάγκη να στηρίξουμε και την μεγαλύτερη διάρκεια του τουρισμού, να έχουμε 12η περίοδο, δεν έχουμε δουλέψει προς αυτήν την κατεύθυνση. Βέβαια, η πολιτική ηγεσία του Υπουργείου Τουριστικής Ανάπτυξης τα τελευταία χρόνια έχει βάλει στόχευση να αναπτύξει κάποιες εναλλακτικές μορφές τουρισμού, μέσα στις οποίες είναι και οι εκθέσεις, οι οποίες είναι αλληλένδετες με τα συνέδρια και τα ενσέντες. Δηλαδή, είναι ένα τρίπτυχο εκθεσιακό συνεδριακό τουρισμό και ενσέντες που θα έπρεπε, μπορούμε να τον αναπτύξουμε. Έχουμε μια κομβική θέση σαν χώρα στην περιοχή της Νοτιοανατολικής Ευρώπης και μπορούμε να φέρουμε πολύ πλούτο και πολύ εισόδημα σε πολλές περιοχές της χώρας. Διότι, αν δούμε και το μοντέλο άλλων χωρών, οι εκθέσεις και τα συνέδρια κατά ανάγκη δεν πρέπει να γίνουν στην πρωτεύουσα ή στις δύο μεγαλύτερες πόλεις, μπορούν να ακολουθούν σε όλη τη χώρα και να μας δώσουν ενίσχυση της οικονομικής δραστηριότητας για όλο τον χρόνο.